Λοιπόν, ωραία, εδώ δες. Πού πάμε? Βάλια Κάλτα από την άλλη μεριά. Μπράβο, από την είσοδο μεταξύ Βοβούσας και Περιβολίου. Και τώρα πάμε στο Περιβόλιο. Και να ελπίσουμε ότι δεν θα έχει λάσπες. Ναι, αυτή η διαδρομή εδώ είναι υπέρ. Και αυτό Βάλια Κάλτα είναι, παιδί μου, απλά είναι ο δρόμος ο επαρχιακός που πάει στα Γρεβενά. Ωραία, τουλάχιστον. Η διαδρομή αυτή είναι από τις πιο όμορφες, έτσι πως είναι όλα κόκκινα. Δεν έχει τουλάχιστον Ναι, έχει τρύπους. Α, ήρθε το κίτρινο λόρι. Έχει πάρα πολλά δέντρα. Έχει μήλιες, καστανιές, πορτοκαλιές, μανταρίνες. Είναι η διαδρομή φθινοπορεινή, Autumn Court. Κοντεύουμε στην είσοδο της Βάλια Κάλτα. Είναι από τους πιο όμορφους επαρχιακούς δρόμους αυτός στο φθινόπωρο. Μπούμε με τα πόδια. Σε είπα εγώ ποτέ να περπατήσεις? Ναι. Δίπλα σε 1000 πάω. μέτρα. Ουι, έχουμε και μια ακρίδα εκεί μπροστά. Η ακρίδα είναι, είπαμε, τσάμπα, πλήρωσε εισιτήριο και την πάμε. Πάμε, παντού την πάμε. Τη Βάλια Κάλτα βέβαια. Welcome to Βάλια Κάλτα. Μμμ. Μας που πήγε και παράτησε αυτό το τζιπ. Έχει πολύ κόσμο. Πολύ πολύ κόσμο. ΚΒΧ. ΚΖ. Εδώ πέρα μου φαίνεται λίγο σαν το G-Atherton που έκανε το... Ναι. Αυτό που έπεσε με την πλάτη. Να φτάσει εδώ ο βράχος. Να το κλείσει τα παράθυρα, Ναι. Πάμε λάσπες. Α, ακρίδα ακόμα εκεί. Δεν πειράζει. Άσε. Ακρίδα θα πάει διακοπές. Θα την πάμε ταξίδι. Την ακρίδα. Τη βλέπεις λίγο να πηδήξει. Ότι θα την πάμε ταξίδι την ακρίδα. Κόλλησε τώρα εκεί πέρα. Δεν θα φύγει ποτέ. Δες εκεί απέναντι στο βουνό πώς περπατάει, που κινούνται τα σύννεφα, πώς μετακινείται το φως, ο φωτισμός εκεί πάνω. Είναι μια τρύπα στα σύννεφα και από εκεί μέσα περνάει ο ήλιος και αντικατοπτρίζεται εκεί πάνω. Στο βουνό. Και βλέπεις ότι σιγά σιγά μετακινείται. Ω, μπορείς, δεν βρήκαμε. Μα η βροχή είναι αόρατη. Δεν τη βλέπουμε. Είναι κάποιο χωριό η Βάλια Κάλτα? Όχι παιδί μου, Κοιλάδα είναι. Α, Το ρόμπολο το βλέπετε εκεί πέρα μέσα στο πουθενά. πού? Ένα ρόμπολο εκεί. Δεν το Α, ναι. Περίμενε, θα το δει. Έρε, σταμάτα. Δεν σταματάω. Σταμάτα. Να το εκεί ανάμεσα. Να το δεις, να το. Ένα εκεί πέρα μέσα στο μια πρασινάδα. Α, ναι, εκείνο το μισό. Ναι. Στο πουθενά. Είναι μέσα στο πουθενά. Στο πουθενά δεν φύγει. Άτσε, έχει ένα ρόμπολο. Εκεί πάμε. Φύτρο στο πουθενά. Όχι, τι ήρθε κι άλλο. Τι παιδί μου. Είπα τρακίδα, έχει και ήρθε και ένα μεγάλο. Πώς το έκανε αυτό? Αυτό λοιπόν είναι ένα ρόμπολο που ο κεραυνός το έχει σκίσει στη μέση. Έτσι, εντός Βάλια Κάλτα. Πάμε παρακάτω. Άγγελε, δες εδώ που πάμε τώρα, θα βγούμε στην Κοιλάδα. Δεν βλέπετε εδώ? Σταματήστε, ησυχία. Κοίτα. Κοίτα. Άνοιξε με το παράθυρο. Άνοιξε με το παράθυρο. Άνοιξε με το παράθυρο. Φαντάσου να έχει Άγγελε και στο δικό στο παράθυρο όμως. Γιατί κάνει Κάνει ρεύμα, αγάπη μου. κρύο. Έχει 16
14 βαθμούς. Της άρεσε της μαμάς. Ναι, βέβαια. Αυτά που έχει κάτω. Αν μπορέσεις για ένα δευτερόλεπτο θα σταματούσες? Δεν θα σταματήσω εδώ, θα σταματήσω μέσα στην κοιλάδα. Θα δεις, βγαίνουμε σε ένα πλάτωμα. Εκεί πάνω στη γωνία θέλω να σταματήσεις. Μάλιστα. Κυρία τώρα έτσι, στη γωνία εσύ. Εκεί στη γωνία να σταματήσεις για να βγάλω φωτογραφία. Όπα. Κινητό με έφυγε. Ακόμα ακρίδα εκεί είναι. Μια ακρίδα. Πήγαμε ρε την ακρίδα από ΑΟ Βάλια Κάλτα. Τι λες τώρα, τσάμπα. Πλάκα κάνεις. Έφυγε από το Άλλαξε θέση τώρα γιατί σου λέει πιάστηκε. Με βρήκανε παιδιά. Τα βρήκα. Θα βγει έξω τώρα αυτός. Θα με δώσει μία με τα Η δάχτυλά. λάσπη στο αυτοκίνητο θα είναι, ξέρεις, Εσύ θα καθαρίσεις. Ναι. Το είδε το έχουμε δει το δικό σου το αμάξι. Τώρα αυτό ήταν κακία που είπες. Άμα σταματήσεις να λες εσύ κακίες, θα σταματήσει και ο άλλος να επαναλαμβάνεις κακίες. Σε γράφει το βίντεο να ξέρεις. Εντάξει. Σε γράφει το βίντεο, είσαι επιθετική. Σταμάτα τώρα να βγάλω φωτογραφία. Είμαστε στο βουνό και είσαι επιθετική. Σε γράφει το βίντεο, Ντάν. Έβγαλε το κινητό έξω. Έβαλε το κινητό έξω. Ναι. Προσπαθώ να βγάλω, σου είπα εκεί στη γωνία σταμάτα. Θα της πέσει τώρα το κινητό. Δεν σταματάς. Δώσε μία τύπα ξύλο. Καφρίξε, καφρίξ. Καφρίξ, μας είπε και καφρίξ. Κάτσε να μπούμε τώρα στα ωραία τα ρέτρα. Θέλω να βγάλω εδώ όλο το από εδώ από κάτω που είναι. Συνεχίζουμε. Η ακρίδα μας εδώ είναι. Ναι. Ακόμα εκεί. Έχει αλλάξει θέσεις, κοιτάει τη φύση. Εάν δεν πέσουμε σε ποτάμι χοντρό, θα βγούμε μιλιές. Αν πέσουμε, θα γυρίσουμε όλο αυτό ξανά πίσω. Μεγαλύτερη πορεία. Έχει πολύ κόσμο Θανάση, οπότε κάτι τα ξέρει. Όμως, τόσο κόσμος. Καλά, μην βλέπεις τους Μετά- κάθες που μπαίνουν με τα γιοταχή. Είναι ένα αυτοκίνητο. Εδώ βλέπεις. Συνήθιζεται δε. Και η καταρακτάκος είναι και με την όπλη. Πάτα. Έπεσε το τσιμέντο. Μπράβο, Φέδο. Να το σέψει. Σταμάτα. Μπράβο, Φέδο. Όπα, σταμάτα. Στο Φέδο δηλαδή. Όπα, Φέδο. Δεν τον βάζει να βλέπει YouTube ρε. Μπράβο. Μόνος το βλέπει. Μόνος τον βλέπει. Μπράβο, Φέδο. Μπράβο. Θέλω να βγάλω. Εδώ, με τη ζόρι που βλέπω. Έχει νεράκια. Λάσπη έχει. Εδώ έχει νεράκια, λακκουβάκια έχει. Λακκουβάκια σιγανά. Είναι φωτογράφος. Ναι, εντάξει, καλά σταμάτησε. Ορίστε. Full κροκάλα. Μας έκοψες. Χάρτη. Χάρτη.
ο κρύο θα έφυγε. Δεν ξέρω που θα συναντήσουμε τη λάσπη που είπε. Κατεβήκαμε μέσα στην κοιλάδα. Αλλά είναι στην κροκάλα. Δες, πώς είναι η πέτρα. Πέτρα μολύβι. Σε βάφω. Σε βάφω. Θα με σπάς. Και βάλε τη λίγη. Πέτρα μολύβι θα λίγη. Χαρτί. Τουκ τουκ. Πέτρα μολύβι θα λίγη. Χαρτί. Πάμε να βγούμε τώρα από την έξοδο στις Μιλιές, μέσα από το δρυμό. Εδώ που είναι φυτευτή πέτρα, τα λαστιχάκια μας είναι ακατάλληλα, αλλά πάμε σιγά. Μου είπε αυτό στον μεταξύ, μου λέει να γυρίσεις πάλι πίσω και να γυρίσεις από εκεί που ήρθαμε. Λέει, εκείνη η διαδρομή πολύ ωραία αυτή που κάναμε. Γιατί το λέω νεγάδες, μου λέει όπως είσαι, λέει γυρνάς πίσω, να κάνεις, λέω από εκεί ήρθα, του λέω. Α, μου λέει, οκ. Λοιπόν, περάσαμε, τι περάσαμε? Λασπουριά. Όχι λασπουριά, ήταν πήγαινε σαν τρένο Σεράγης και από το άγχος δεν κάναμε βίντεο. Το ομολογάτε όλοι, έτσι δεν είμαι υπερβολικός. Τρελό μπαντάκι μισό μέτρο. Αφού σε λέω πήγαινε Μάθος. δεξιά και το αμάξι βγήκε αριστερά. Ωραία, λοιπόν, το αυτοκίνητο δεν το βλέπουμε απ' έξω. Τι έχει γίνει, δεν μας νοιάζει. Κάτι έχει στο παράθυρο. Έχει φτάσει λάσπη στο παράθυρο. Η ακρίδα όχι, την ξεφορτώσαμε. Αφού κατεβήκαμε το μπαντάκι, την κροκάλα και πιάσαμε το μπαντάκι, θεωρώ ότι δεν έχει άλλο επικίνδυνο μέρος. Εκείνο είναι επειδή ήμασταν στην κήτη του ποταμού ακριβώς εδώ του. Πότε θα βγει? Λοιπόν, ορίστε, έχει κι άλλους εδώ πέρα, εντάξει. Αμήν. Τώρα που έγινες καλά, είσαι ακριβώς στην καρδιά της Βάλιας Κάλτας. Μέσα. Ένα drone τραβάει εδώ τα πάντα, έχει κόσμο εδώ. Εντάξει. Του κάναμε λίγο τα max κόλλο. Η ακρίδα ακόμα εκεί. Η ακρίδα τη φέρνουμε. Εδώ είναι περισσότερο σκόλ. Πλήρωσε εισιτήριο, θα την πάμε. Έτσι με τη φύση δεν τα βάζει κανένας. Κάτω γκρέμι. Για πάμε. Είδες Άγγελε εδώ τι γίνεται? Δες εδώ τι γίνεται. Δες εδώ. Γιατί? Έχει πέσει το γεφύρι και γυρνάμε τώρα να πάμε να βγούμε από Κρανιά αντί για Μιλιά, έτσι. Ναι. Ενώ μας είπε ο άλλος ότι είναι οκ. 25 χρόνια είναι, λέει ο οδηγός του μου. Είναι οκ. Μάλλον έχει να έρθει πολύ καιρό εδώ μέσα. Αν το καλοκαίρι. Γιατί κανένας δεν έφτανε μέχρι εκεί. Νομίζω. Εντάξει, το μέρος δεν υπάρχει. Συμφωνούμε, Θανάση? Συμφωνούμε. Για να δούμε τι θα βγούμε τώρα από εδώ, γιατί κατεβήκαμε, τώρα βγαίνουμε από άλλο δρόμο. Τι λέει εδώ ο χάρτης? Δεν λέει ο Δεν λέει ο χάρτης, ούτε ο χάρτης λέει. Έχει τον άλλο τον δρόμο που. Εντάξει, ανεβήκαν και τα άλλα τα αυτοκίνητα και είναι και πολύ πιο βατός αυτός ο δρόμος. Γιατί ο άλλος ο δρόμος από εκεί ήταν. Περάσαμε κάτι scary movie. Scary movie κανονικά. Λοιπόν, τετράδα, σαν το λάστιχα off-road, έτσι. Ναι, τι μάρκα. Θες και μάρκα? Μαξίστα με πεις τώρα. Όχι, να δούμε. Τα μάξι το ξεφτυλίσαμε, όπως στροφή με λάσπη. Για πάμε σιγά σιγά. Λοιπόν,
του Σμόλικα ή τέτοια ήταν προχθές πριν. Εντάξει, χαβάλε έτσι μπροστά σε αυτό όλο. Άντε να δούμε. Θανασάκο. Να. Νομίζω ότι περάσαν τα δύσκολα. Δεν τα βιντεοσκοπήσαμε γιατί υπάρχει λίγο άγχος. Δεν είναι ιδανικό αυτοκίνητο, Θανάση. Ναι. Έτσι. Παντού λάσπες έχει. Ναι. Φανερά το Land Cruiser είναι πιο... Μέχρι και η κάμερα λάσπης. Ναι, φανερά το Land Cruiser είναι πιο ιδανικό. Δεν τα συγκρίνεις. Σε σύγκριση με το Excel, ναι. Όχι. Ναι, αλλά ανταπεξήλθε πάρα πολύ καλά. Ναι, εντάξει. Το RAV πάει καλύτερα. Λοιπόν, οκ. Για να δούμε τώρα τι ξέφωτο είναι αυτό. Όσο είναι ξέφωτο αυτό που θα δω. Αυτή την εντύπωση έχω. Και εγώ. Ναι, και εσύ. Το σύνορα ανεβαίναμε, ξέρω που θα δούμε τώρα. Έλα ρε, στην ίδια πινακίδα βγήκαμε από την κάτω μεριά. Ναι ρε, στην ίδια πινακίδα, όχι, αυτό είναι τώρα. Μάλιστα. Και τώρα. Τέλεια. Για πες Θανάση, φάγαμε λίγο τώρα έτσι μια φρίκη ότι χαθήκαμε μες στη Βαλιακάλτα, έτσι. Είναι δίκιο αυτή. Γιατί βρεθήκαμε σε ένα σταυροδρόμιο πάνω, που έχουμε και κάτι φωτογραφίες που είχε 3 δρόμους. Και έπρεπε να επιλέξουμε έναν από τους 3. Χωρίς σήμανση. Γρίφο. Τέλος πάντων, Διαλέξαμε διαλέξαμε το σωστό. το σωστό. Το πιο στρωτό. Και τώρα βγαίνουμε από τη Βαλιακάλτα. Μετά από μία ώρα που είμαστε Μετά από μία ώρα από τον πυρήνα, ναι, αφού γυρίσαμε όλα τα... Γυρίσαμε όλα. Άγγελες, άρεσε. Χαθήκατε μέσα στον όνομά μου. Δεν χαθήκαμε, όχι. Απλά ήταν εκείνο το σταυροδρόμι στο οποίο και σήμα δεν έχει να πάρεις τηλέφωνο να ρωτήσεις και πινακίδες δεν έχει. Αχ, βλέπω άσφαλτο, βλέπω δρόμο. Να, άρχισε Εδώ η μαμά πέρα, να λέει, εδώ βλέπω βλέπω άσφαλτο, το βλέπω Βλέπω δρόμο. άσφαλτο δρόμο. Να βάλουν πινακίδες. Στο βουνό, βρε, να βάλουν πινακίδες. Να βάλουνε. Να μην χάνει το κόσμο. Να ξέρει ο κόσμος που να πάει. Κορδέλες έχει, δεν Να βλέπεις. μην συνεχίζει να έχει γρίφους. Λοιπόν, από εδώ είναι είσοδος στον Βρεβενό για Παλιακάλτα. Πολύ ωραίος και στρωτός δρόμος. Βγαίνει. Να περάσει κιόλας. Πείτε τώρα ότι δεν σας άρεσε, έτσι. Όχι, ήταν πολύ ωραίο. Αν εξαιρέσεις το άγχος Τώρα που τραβήξαμε. τα τελευταία 40 λεπτά. Αλλά ήταν πανέμορφη η διαδρομή. Τα μαξάκι, τι έπαθε τα μαξάκι. Τα μαξάκι έγινε. εκτός από λάσπη δεν έχει πάθει τίποτε άλλο. Είναι power το αυτοκίνητο. Power και ο οδηγός που μας πέρασε μέσα από βράχια, λάσπες, μπαντάκια, Και είναι 4. κροκάλες, βράχους. Βλέπω άσφαλτο. Ρε, μην κάνετε σαν τους ναυαγούς. Α, ξηρά. Άσφαλτο. Τώρα πρέπει να βρούμε και ένα πλυντήριο. Αυτό είναι. Εκεί που θα βάλουμε βενζίνη θα έχει ένα πιστόλι να το Αυτά άμα καταφέρει. ξεραθούν μετά μόνο με σκαρπέλο βγαίνουν. Καθόμαστε ξύνουμε μετά λάσπες από το. Τι να κάνουμε, ρε Θανάση, έτσι κι αλλιώς γι' αυτό το πήραμε. Ορίστε. παιδιά. Ορίστε. Νάτι κι άλλοι εδώ είναι. Ναι, σωστά ήρθαμε. Σωστά ήρθαμε. Μας πει. Σταματήστε, σωστά ήρθαμε. Μας περίμενε. Μας περίμεναν. Ίδιο. Σωστά. Μαμά, αυτή μας είχαμε πει. Αυτή ήταν που είχαμε συναντήσει, ναι. Μας περίμεναν. Πού είναι, λένε αυτοί. Κατουράει ο άνθρωπος. Θα το τσίφτε τέλει. Βγήκαμε. Περνάμε από εκεί, περνάμε. Περνάς, κάνε αριστερά. Ο άλλος ο δρόμος δεν πήγαινε. Αυτός λοιπόν ο δρόμος παλιά λεγόταν Κατάρα. Είναι μέρος δηλαδή της Κατάρας, δεν είναι ο κύριος δρόμος, αλλά και αυτός. Είναι και εδώ Βαλιακάλτα ένα, απλά είναι... Πάει πιο καταραμένη. Άχι ρε, σιγά ρε. Απλά δεν έχει ψυχή αυτός ο δρόμος τώρα. Του Βαρβαρ. Είναι Γρεβενά Ιωάννινα ο επαρχιακός δρόμος.
Αυτός λέει για τη Βάλια Κάλτα μέσα. Α, εδώ έχεις τάνες, Άγγελε, δες όμως άσφαλτος και εκεί την γραμμούλα, δες παιδιαδούλες, είναι τσιτσί. Και βγήκαμε. Ωραία τα γελάδια. Η πιο χειρότερη περιπέτεια. Τι λες, Άγγελε, δες εδώ τα ποτάμια. Άγγελε, εγώ στην ηλικία σου δεν έκανα τέτοια πράγματα. Όπα, σου χάρη. Λοιπόν, πάμε τώρα να φάμε Σε κάνα 2 ώρα. Προβατίνα. προβατίνα. Θανάση, τι θες να φας, άντε? Κοντοσούλ. Κοντοσούβλι θέλεις? Κοντοσούβλι, ρε Θανάση. Αδείο σου. Το αυτοκίνητο είναι χτισμένο με λάσπη από κάτω, Θανάση. Ετοιμάσου. Για πρώτη μέρα. Θα ξοδέψουμε Θα μας πάνω διώξουν από από εκεί. 1,5 Θα ώρα. δώσει λάσπη, όχι, θα δούμε εδώ να βρούμε κανένα Καλό είναι να μην εύκολο εδώ, θα το κάνουμε. Γιατί άμα ξεραθεί αυτό μετά δεν βγαίνεις. να δεις αν δεν σε πειράζει. Ορίστε.